συνεργάτες, καλώς ήρθατε. Το «Άγγιξέ με» είναι μια σπονδυλωτή ταινία μικρού μήκους που αποτελείται από 4 ιστορίες μικρές, οι οποίες καταλήγουν στο άγγιγμα. Που πολλές φορές, ξέρετε, το άγγιγμα λέει πολύ περισσότερα από το γραπτό ή το προφορικό λόγο. Και κάθε φορά λέει και κάτι διαφορετικό στη ταινία μας. Η αφετηρία όμως είναι η ίδια. Ο άνθρωπος. Χωρίς ταμπέλες και με λιγότερα πρέπει. Παρότι η ιδέα και το σενάριο ήταν δικό μου, η ταινία αυτή ανήκει σε όλους τους συνεργάτες μου. Από τους πιο στενούς ως τους ανθρώπους που αγνοφαίνονται στο βάθος κάποιου πλάνου. Από τους ανθρώπους που μας πρόσφεραν από ένα λεωφορείο ως ένα ποτήρι νερό. Είμαι πραγματικά συγκινημένος που σε αυτή τη ταινία βοήθησε, την αγκάλιασε τόσος κόσμος. Άνθρωποι καταξιωμένοι μια λαμπρή καριέρα στη φαρέτρα τους και άνθρωποι ταλαντούχοι και ανερχόμενοι που το μέλλον περιμένει πολλά από τους. Τους ευχαριστώ όλους από καρδιάς. Σας ευχαριστώ όλους τους φίλους και τις φίλες που είστε σήμερα μαζί μας για να ταξιδέψουμε όλοι μαζί σε συναισθήματα, προβληματισμούς μέσα από τη συνοχή ενός αγγίγματος. Και όταν πέσουν οι τίτλοι του τέλους, ας μοιραστούμε όλοι μαζί μια στιγμή σιωπής. Και αν το θελήσετε, τη σιωπή ενός χειροκροτήματος. Αμοιβαίου. Από εσάς για εμάς και από εμάς για εσάς. Μετά η ταινία αμέσως μετά θα ακολουθήσει η βραβευμένη ταινία σε σενάριο Καλλιόπης Βίλης Φωτούλα και σε σκηνοθεσία Δημήτρη Άτζους, η Ρουτίνα, με θέμα τον αυτισμό. Απλά θέλω να κάνω και αμέσως μετά θα αρχίσει η μουσική βραδιά. Θα πάρουμε ανάση με τη Χρυσούλα τη Στεφανάκη, τη Μαρία την Τρακοπούλου, το Γιάννη το Γούτη. Απλά θέλω να κάνω μια παρένθεση ότι οι δύο ταινίες έχουν κάποιους κοινούς συντελεστές. Όπως το διευθυντή φωτογραφίας, τον Νίκο τον Κακονά, και τον ηχολήπτη, τον Ανδρέα τον Τρούλια. Θα ήθελα να αναφέρω όλους τους συνεργάτες μου, έναν προς έναν. Αλλά ειλικρινά είναι τόσο πολλοί που βοηθήσαν που δεν είναι εφικτό. Αλλά δεν μπορώ να μην κάνω μία εξαίρεση για την Άννα τη Φόνσου, και τον Τίνο Καρίδη, που με εμπιστεύτηκαν. Όλοι γνωρίζετε ότι είναι εξαίρετοι ηθοποιοί και εξαίρετοι άνθρωποι. Απλοί άνθρωποι, όπως είναι οι σπουδαίοι καλλιτέχνες. Αυτό όμως που ίσως δεν ξέρετε, είναι ότι το «Άγγιξέ με» αποτελεί την πρώτη τους συνεργασία. Το πρώτο τους ραντεβού. Και θα το δείτε και στη ταινία πόση χημεία και πόση αρμονία είχαν μεταξύ τους. Εγώ αυτά είχα να πω. Τώρα θα δώσω το λόγο στην κυρία Κοτούλα να μιλήσει για τη Ρουτίνα. Σας ευχαριστώ πολύ.